και θεωρούμε πράξη ντροπής, πράξη κατεσχήνης, πράξη ταπείνωσης του κάθε πολίτη αυτής της χώρας, από τη μια να του αρπάζουν το ψωμί από το τραπέζι και από την άλλη να του πετούν κάποια ψίχουλα για να τον εξαγοράσουν, όπως φαντάζονται ότι θα κάνουν. Να εξαγοράσουν τη στήριξη στην ίδια πολιτική που έκλεψε το ψωμί από το τραπέζι. Και έχει σκοπό, αν τους αφήσουμε όχι μόνο το ψωμί, αλλά και το ίδιο το τραπέζι και τις καρέκλες και το σπίτι να αρπάξει. Αν αυτό, φίλες και φίλοι, δεν είναι ο απόλυτος πολιτικός ξεπεσμός, τότε νομίζω ότι οι λέξεις έχουν αρχίσει να χάνουν το νόημά τους. Πρόκειται για μια πράξη βαθιά ταπεινωτική, ανήθικη, που δεν μαρτυρά τίποτα άλλο παρά μονάχα φόβο μπροστά στην κάλπη που έρχεται, αλλά και για μια πράξη που δείχνει όχι μόνο πόσο στην πραγματικότητα περιφρονούν το λαό, αλλά και πόσο υποτιμούν την αξιοπρέπεια και την οργή του. Πώς πετάει αυτό το ξεροκόμματο της άγνοιας και της περιφρόνησης στα μούτρα των Ελλήνων, επιχειρώντας με αυτόν τον τρόπο να τους αφαιρέσει το τελευταίο όπλο που τους έχει απομείνει, την αξιοπρέπειά τους. Και αναρωτιέμαι τελικά, φίλες και φίλοι, είναι αυτή εθνική πολιτική, η θεσμοθέτηση και η προπαγάνδηση της εθνικής επετείας και της εθνικής φιλανθρωπίας, είναι εθνική πολιτική, είναι πολιτική απαξίωσης και ευτελισμού του λαού μας? Αλλά προσέξτε, όποιος υποτιμά το λαό, από το λαό θα το βρει. Προτείνω όμως να αφήσουμε κατά μέρους, φίλες και φίλοι, τα λογιστικά της συμφοράς στον αλχημιστή, κύριο Στουρνάρα, γιατί το πλεώνασμά τους είναι σεσημασμένο για τους Έλληνες και τις Ελληνίδες. Σε αυτό κρύβονται όλες οι αμαρτίες, όλες οι πληγές, όλη η σύψη, όλη η απάτη της σημερινής πολιτικής. Σε αυτό κρύβεται το δράμα εκατομμυρίων ανθρώπων, η καταστροφή νοικοκυριών και επιχειρήσεων, οι λιποθυμίες παιδιών από ασιτία στα σχολιά, τα εκατομμύρια των ανέργων, η ζωή εν τάφο στα νοσοκομεία, στα ψυχιατρία και στα άσυλα ανιάτων, οι παγωμένες νύχτες και οι πεινασμένες μέρες χιλιάδων και χιλιάδων συνταξιούχων. Πρόκειται για πλεώνασμα δυστυχίας, τραγωδίας, ακόμα και αίματος. Πρόκειται όμως και για πλεώνασμα θράσους και απάτης. Ναι, καλά ακούσατε, απάτης. Αλλά ποια λογική μπορεί να ψάχνει κανείς να βρει στον παραλογισμό μιας βαρβαρότητας που καταστρέφει μια κοινωνία ολόκληρη και επιχειρεί μετά να την εξαγοράσει με χάντρες και καθρεφτάκια? Εκεί, στις βαρονίες και στα τζάκια του πλούτου και της δύναμης, αρχίζει και τελειώνει η ευαισθησία της σημερινής κυβέρνησης. Λες και φίλοι, το αμαρτωλό αυτό πλεώνασμα όμως δεν κρύβει μονάχα πολιτικά εγκλήματα που έχουν συντελεστεί. Κρύβει και εγκλήματα που πρόκειται να συντελεστούν. Για την ακρίβεια, είναι το ίδιο το πλεώνασμα αυτό και η διαδικασία του η προετοιμασία για το νέο έγκλημα. Αφού συμφώνησαν με την Τρόικα να χτίσουν και άλλους ανθρώπους στα θεμέλια του καθεστώτος τους. Εντάξει, θα πάρουν τη δόση και το πλεώνασμα που νομίζουν ότι θα τους βοηθήσει στην εκλογική μάχη. Αυτό το μάθαμε. Αλλά τι θα δώσουν προκειμένου να πάρουν αυτό? Το μάθαμε. Το πώς οι δανειστές εξαγόρασαν τη δυνατότητα που δίνουν στην κυβέρνηση να προσπαθήσει να εξαγοράσει τους πολίτες, το μάθαμε. Γιατί μπορεί να τη βαφτίζουν όπως θέλουν τη νέα συμφωνία με την Τρόικα. Αυτοί είναι ικανοί όχι μόνο να πούν ότι πρόκειται περί συμφωνίας για την ανάπτυξη και για τις μεταρρυθμίσεις, αλλά και περί συμφωνίας για το σοσιαλισμό, όλα μπορούν να τα πούν. Επί της ουσίας όμως,
αυτή τη στιγμή ολοκληρώνεται ένα νέο σύμφωνο υποταγής και καταστροφής για τη χώρα.